Αυτό είναι για σένα. Για να δεις πως αισθάνομαι, μικρή μου. Είναι για σένα. Άκουσέ το για σένα. Κοίτα, μικρή μου, η μουσική μου είναι η ζωή μου. Αυτή είναι όσα πίστεψα και κουβαλάω μαζί μου. Δεν δίνομαι καλά και δεν πατάω σε κλαμπ. Μα ξέρω πως θα είμαι εκεί για σένα, οπότε με ζητάς. Να με εμπιστεύεσαι και να κλείνεις τα μάτια στην αγκαλιά μου μέσα να σε. Ακούγοντας κομμάτια που έχω γράψει για σένα. Την τύχη μου κοντράρω, μόνο που δεν ξέρω να τραγουδάω, γι' αυτό ραπάρω. Ελπίζω να σ' αρέσουν, την καρδιά σου να αγγίζουν. Ελπίζω όταν τα ακούς κάτι καλό να σου θυμίζουν. Δεν σου μοιάζουν με τα συνηθισμένα, το φαντάζομαι. Μα είναι ο μόνος τρόπος που έχω μάθει να εκφράζομαι. Με συγχωρείς αν στις φίλες σου δεν αρέσω. Με κλείνουν αυστηρά και δεν έχουν πέσει έξω. Για την εμφάνισή μου και τα ρούχα που φοράω. Που τα κορδόνια μου είναι λίτα όταν προχωράω. Μα αυτός είμαι εγώ και πεθαίνω για σένα. Ξέρεις που θα με βρεις? Στη γειτονιά με τα τρένα που είναι με σπρέι βαμμένα. Και στο ίδιο εκείνο σπίτι να σε περιμένω για να σταματήσει η λύπη. Μη μου ζητάς να μην σε ξαναδώ και να φύγω. Είσαι ο μόνος λόγος που τις σκέψεις μου ανοίγω. Λυπάμαι με αυτή τη φορά, θέλω να με κοιτάς. Τα μάτια μήπως βρεις αυτό που αναζητάς. Μη μου ζητάς να μην σε ξαναδώ και να φύγω. Είσαι ο μόνος λόγος που τις σκέψεις μου ανοίγω. Λυπάμαι με αυτή τη φορά, θέλω να δεις τι αισθάνομαι για σένα. Και πως μακριά σου χάνομαι. Ξέρεις τα ένιωθα και τα είπα, μα εσύ δεν μου μιλάς. Φοβάσαι μη σε δούνε μαζί μου να γυρνάς στον δρόμο κι όμως μόνο εσύ. Ξέρεις ότι κρύβω, ξέρεις όταν σε έχω δίπλα μου τα μάτια τρίβω. Γιατί δεν το πιστεύω πως είσαι αληθινή. Νομίζω πως θα φύγεις όταν η στιγμή χαθεί. Γι' αυτό με βλέπεις πάντα με ανησυχία στο βλέμμα. Φοβάμαι μήπως το ταξίδι φτάσει στο τέρμα. Κι έτσι έγινε πριν περίπου 2 εβδομάδες. Με ένα γράμμα στο τραπέζι και ερωτήματα χιλιάδες αναπάντητα. Προς το μέρος σου είχα να πω. Γιατί στο ιστερόγραφο έλεγες αγαπώ. Αν ήτανε αλήθεια και αν το εννοούσες πραγματικά να το πολεμήσεις μπορούσες. Μα εσύ εγκατέλειψες τα όπλα και εγώ θυμάμαι ακόμα το κλείσιμο στην πόρτα. Τέλος πάντων αυτά είναι παρελθόν και τα ξεχνάω. Πιστεύω να γνωρίζεις πως ακόμα σ' αγαπάω. Γιατί έχεις κάνει κάτι στο μυαλό και την καρδιά μου. Είσαι όσα ονειρεύτηκα να έχω δικά μου. Είναι για σένα, μικρή μου.